Με ρωτάνε από το control και δεν ξέρω γιατί θα ρωτήσω την ερώτηση έτσι. Με την αυσικά θα βγαίνατε για ένα καφέ, γιατί ρωτάω. Γιατί ρωτάω. Δεν ξέρω, αλήθεια δεν γιατί ρωτάω. Πολύ, δεν το βλέπω, συγγνώμη, το αλλά γιατί ρωτάω. Όχι. Κοίταξε. Κάνω ανατροπή. Συγκατοικήστε. Λοιπόν. Με την αυσικά, δεν έχω κάτι με την αυσικά συγκεκριμένα. Με την παίκτρια αυσικά έχεις. Ούτε με την παίκτρια αυσικά, όχι, γιατί είναι παίκτρια. Έκανε τη στρατηγική τη, ήταν πίσω από πολλά πράγματα και έφτανε πίσω και έβαζε του άντρε στα στρατιωτάκια τη μπροστά. Είναι αυσικά. Δεν έχω κανένα θέμα με την αυσικά. Εγώ το μόνο που ανέφερα το όνομά της στο παιχνίδι ήταν πάντα μόνο με τα ματσαρίσματα, με το ότι θεωρούσα λιγότερη καλή παίκτρια. Δεν έχω κάτι. Η παρεξήγηση με την αυσικά ήταν εξαιτίας της Μυριέλας. Και ούτε με τη Μυριέλα έχω, γιατί όταν μου το είπε αυτό η Μυριέλα και μου ζητήσει συγγνώμη που έκανε κάτι τέτοιο, της λέω δεν πειράζει, σε συγχωρώ, δεν σου κρατάω κακία. Δηλαδή. Εσύ δηλαδή, ρε Χριστιανούλα μου. Παρακαλώ, κορίτσι. Κατάφερες δηλαδή να ξεχωρίσεις τις προσωπικότητες στην πραγματικότητα. Μπράβο, και ναι. Τα avatar που ήταν αυτοί οι άνθρωποι ναι. Στο παιχνίδι, ότι αυτός που φέρεται έτσι, με ότι φέρεται έτσι και στη ζωή του. Ναι, εδώ ακριβώς. Έχει επιλέξει ναι. Αυτό το ρόλο. Ναι, ναι, ναι. Μπράβο, ρε παιδιά, έχει σημασία. Το εννοώ το μπράβο. Ευχαριστώ. Αλήθεια σου όχι, λέω. Έτσι είναι, γιατί υπάρχουν. Έτσι είναι εκεί μέσα και το έχω καταλάβει. Γι' αυτό τέθηκα και με τη Ρευδίκη και δεν άλλαξα και ποτέ παρέες, ποτέ κολοτούμπες. Γιατί ήξερα ότι ο καθένας παίζει το παιχνίδι του, ο καθένας στο δικό του σκοπό. Και το σεβάστηκε και φτάσει. Όπως και εγώ άφησα την Ασημίνα να πάει, δεν μπορούσαν να με ψηφίσουν τα παιδιά. Αλλά λέω, εγώ έχω κάνει το σκοπό μου εδώ μέσα. Προτιμώ να κάνει και η Ασημίνα το σκοπό της, που είναι μαχήτρια, παίρνει λιγότερα λεφτά, είναι αυτό, είναι εκείνο, τη στηρίζω. Ας φύγω εγώ, δεν με πειράζει και ας μπει αυτή προς το τέλος. Μπράβο, δεν ξέρω, έχω σοκαριστεί. Όχι, τυχερός ο Σπύρος. Είδες. Τυχερός ο Σπύρος, και ειδικά σε αυτές τις τονικότητες, γιατί άμα την βγάλει τρέλα εκεί δεν θα είναι αυτό ερωτεύτηκε Σπύρος. Αυτό είναι τέτοιο σπίτι. Αυτό, το μυαλό. Το φρύδι μου. Α, το μυαλό. Το φρύδι, κατά το φρύδι ήταν μυστικό, Φυσικότατο. Από εδώ και κάτω, τι σχεδιάζεις. Δεν ξέρω τι θα γίνει, τι σχεδιάζεις. Τώρα γύρισα, οπότε δεν σχεδιάζω κάτι. Θέλω να ξεκουραστώ, να δω την οικογένειά μου πάρα πολύ. Ακόμα δεν την έχω δει, τις γονείς μου και τα αδέρφια μου. Πού να προλάβεις, παιδί μου, ήρθα κατευθείαν στην Αθήνα. Γιατί μένω από τη Θεσσαλονίκη. Θέλω πάρα πολύ να τη δω. Στην Καλαμαριά. Καλαμαριά, ναι. Στην Κρίνη είχαμε σπίτι. Ναι, Κρίνη, εκεί. Ναι, Κρίνη, ακριβώς. Στη Ρέμι, έλα ψέματα, είμαστε εδώ. Συμμαθητές δεν γίνεται, είναι κόρη μου ηλικιακά. Οπότε λοιπόν θες να χαλαρώσεις το χαλαρώσω και το σώμα να έρθει και ο οργανισμός στα ίσα του. Και να δω τι θα κάνω. Σίγουρα θα συνεχίσω με το. Κοίτα. Σίγουρα θα συνεχίσω με τον brand ambassador που έκανα στο Instagram και σαν modeling. Αλλά είμαι και από τις κοπέλες που μου αρέσει και η οικογένεια. Δηλαδή θέλω πάρα πολύ να φροντίσω τον άντρα μου, τα παιδιά μου. Τα οπότε. Θέλω να κάνω, να φτιάξω την καριέρα μου μέχρι να έρθει ο σωστός, αλλά όταν θα έρθει ο σωστός θα είμαι. Δοσμένη. Αυτή, μπράβο. Κρύβεται μια παράδοση από κάτω που αυτό, δεν φαίνεται δηλαδή. Αυτό. Πολύ ωραία. Μπράβο της. Ωραία. Εγώ θα σου ευχηθώ πραγματικά μέσα από την καρδιά μου, δεν σε είχα γνωρίσει, πρώτη φορά σε γνωρίζω. Ναι, θα σου ευχηθώ πραγματικά να κάνεις αυτό που λέει η καρδιά σου και να την ακούς, φυσικά το ένστικτο. Και λογική, γιατί αν ακούγα μόνο την καρδιά, τώρα θα ήμουν. Κοίταξε τώρα, μερικές φορές η λογική είναι λίγο. Δεν χρειάζεται. Όχι, χρειάζεται. Όπως και δεν χρειάζεται πολλές φορές το συνέστημα. Άκου λίγο, είναι οι πλευρές. Εντάξει, ναι. Μην το παθαίνει. Ναι. Όχι, άφησε τον. Εύχομαι πραγματικά να σου συμβούν όλα τα ωραία που σκέφτεσαι. Ευχαριστώ. Ήταν η Βρυσίδα, ήρθε το κορίτσι.